Και οι Βίκινγκς. Δεν είναι σωστό. Δεν ήταν ο Κολόμβος αυτός που ανακάλυψε πρώτος την Αμερική. Αυτό λέει σε αυτή την κάρτα. Όλοι ξέρουν ότι οι Βίκινγκς ανακάλυψαν την Αμερική για μας, έτσι δεν είναι, Σόφη? Όχι ακριβώς. Πρέπει να ακούσετε αυτό. Είναι από το Φέλιξ. Αγαπητή Σόφη, ανακάλυψε ένα μικρό χωριό δίπλα στη θάλασσα. Οι άνθρωποι εδώ φαίνονται αρκετά άγριοι. Γι' αυτό κρατάω χαμηλό προφίλ. Ω, Έρικ! Ωαου! Μπράβο, μπράβο! Συγχαρητήρια! Μπράβο! Hey, ποιος είσαι εσύ? Είμαι ο Φέλιξ. Θέλεις βοήθεια? Ευχαριστώ, είμαι ο Λιφ, ο γιος του Έρικ. Τι κάνεις εδώ? Είναι μεγάλη ιστορία. Ωραία, μου αρέσουν οι μεγάλες ιστορίες. Όπως και σε όλους τους Βίκινγκς. Τις λέμε έπι. Βίκινγκς, μα βέβαια. Είμαι στην εποχή των Βίκινγκς. Έλα λοιπόν, θέλω να ακούσω την ιστορία σου. Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν έτσι. Είναι λάτρης της περιπέτειας. Προσπαθεί να γυρίσει σπίτι του. Του είπα ότι θα τον πάρετε στο πλοίο σας, πατέρα. Λοιπόν, Φέλιξ, θέλεις να σαλπάρεις με τον Έρικ το κοκκινομάλι? Ναι, σας παρακαλώ. Είναι πολύ γενναίος. Σίγουρα μπορεί να περάσει τις δοκιμασίες. Δοκιμασίες? Δεν είπες τίποτα για δοκιμασίες. Να ξεκινήσουν οι δοκιμασίες. And your aim is true. You can be a member of a Viking crew. Can you climb a mast in the pouring rain? Let's try that one again. Heave-ho, I'm sorry, but it's very plain. You'll never be a Viking. Μα υποσχέθηκα στο Φέλιξ ότι θα τον γυρίσει σπίτι του. Ο ωκεανός είναι πολύ επικίνδυνος για λαγούς παιχνίδια. Μα ο Φέλιξ είναι λάτρης της περιπέτειας. Τότε γιατί δεν υπάρχουν τραγούδια γι' αυτόν? Υπάρχουν. Φέλιξ, τραγούδισέ τους την ιστορία σου. Την ιστορία μου? Ναι, θα σε πάρουν μαζί όταν ακούσουν πόσο γενναίος είσαι. Όλα ξεκίνησαν με ένα μικρό κορίτσι τη Σόφη που μένει σε μια παλιά πόλη της Γερμανίας. Από όλα της τα παιχνίδια ο Φέλιξ ήταν το αγαπημένο της. Εγώ είμαι αυτός ο λαγουδάκος της. Και μετά από αρκετές ώρες πεζοπορίας βρήκα το χωριό των Βίκινγκς. Τόσο απέσιος ήμουν? Όχι, ήσουν φοβερός. Δεν πρόκειται να με πάρουν μαζί τους. Θα δεις. Θα σε πάρω εγώ στο δικό μου πλοίο. Μαζί θα ζήσουμε τις μεγαλύτερες περιπέτειες. Έχεις πλοίο? Και βέβαια. Έχω το πιο γρήγορο πλοίο στο φιόρ. Για να πω την αλήθεια, είναι λίγο μικρότερο από ό,τι φανταζόμουν. Είσαι σίγουρος ότι μπορείς να το κάνεις, Λιφ? Είμαι ένας Βίκινγκ. Είμαστε γεννημένοι ναυτικοί. Ίσως πρέπει να το πεις στον πατέρα σου.
Όχι, ο ωκεανός, τα ταξίδια, η περιπέτεια. Αυτά περίμενα όλη μου τη ζωή. Καλύτερα τώρα, Λιφ. Δεν θα τα καταφέρουμε, ξέρεις. Καλύτερα να γυρίσουμε πίσω. Μακάρι να μπορούσαμε. Λυπάμαι, Φέλιξ. Δεν ξέρω που είμαστε. Τι? Είναι εύκολο να διαπλέεις τα φιόρδ. Απλά ακολουθείς την ακτή. Αλλά εδώ... Είμαστε στη θάλασσα εδώ και τρεις μέρες. Πότε κατάλαβες ότι χαθήκαμε, πες μου! Πριν από τρεις μέρες. Λυπάμαι, Φέλιξ. Κανένα ίχνος του γιού μου. Σίγουρα θα είναι καλά. Αρκεί μόνο να αποφύγει τις καταιγίδες, τα παγόβουνα, την ομίχλη και τα θαλάσσια τέρατα. Νατ! Αν θέλεις να μου φτιάξεις τη διάθεση... Ναι, αφέντη μου. Ξέχνα το. Τώρα μου πέρασε η ναυτία. Μακάρι να ξέραμε που πηγαίνουμε. Α, κοίτα! Μια σχεδία! Πρέπει να είμαστε κοντά στα στεριά. Α, ένα τέρας! Δεν είναι τέρας, είναι φάλαινα. Νόσος. Γεια σου, φάλαινα! Είμαι ο Φέλιξ! Πού πηγαίνετε, ξένοι? Α, φοβάμαι ότι δεν ξέρω. Χαθήκαμε. Πού θέλετε να πάτε? Θέλουμε να πάμε στην κοντινότερη στεριά. Στην κοντινότερη στεριά, ε? Μισό λεπτό να ρωτήσω. Να ρωτήσεις ποιον? Άκου. Ένας φίλος μου λέει ότι η κοντινότερη στεριά είναι από εκεί. Α, ευχαριστούμε. Ακολουθήστε με αν θέλετε, αλλά να προσέχετε. Ο φίλος μου μου λέει ότι έρχεται καταιγίδα. Καταιγίδα? Ω, Θεέ μου. Αν κρατηθούμε από το κατάρτι θα είμαστε ασφαλείς. Είσαι σίγουρο? Όχι, πρόσεγε! Πρέπει να κολυμπήσουμε! Να κολυμπήσουμε! Δεν ξέρεις κολύμπι! Δεν ξέρω! Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ! Λιφ! Προσπάθησε να κρατηθείς από αυτό, ο Λιφ! Έλα! Ο Λιφ, όχι! Όχι! Είναι από το πλοίο του Λιφ. Λιφ! Λιφ! Το καημένο γενναίο μου αγόρι. Ήμουν πολύ σκληρός μαζί του και τώρα δεν θα το ξαναδώ ποτέ. Θα γυρίσουμε πίσω, αφέντη μου. Όχι, θα συνεχίσουμε να ψάχνουμε. Θέλω το αγόρι μου πίσω ζωντανό ή νεκρό. Δεν μπορώ να καταλάβω από ποια κατεύθυνση έρχεται το τραγούδι. Μη μου πεις τώρα ότι χάθηκες κι εσύ. Λυπάμαι, Φέλιξ. Φαίνεται πως κολλήσαμε εδώ μέχρι να φύγει ο Μίλης. Μισώ τις περιπέτειες. Χρειώνω. Πεινάω. Και θέλω να πάω σπίτι. Τουλάχιστον είσαι στεγνός. Δεν πρόκειται να μας βρει κανείς με αυτή την ομίλη. Όχι, κάνεις λάθος. Κοίτα εκεί. Φέλιξ, είναι οι φίλοι μου. Ήρθαν να μας καθοδηγήσουν. Είδες? Δεν μ' αρέσει, αφέντη μου. Είναι ιονός θανάτου. Όχι, είναι μόνο ένα τραγούδι φαλαινό. Δεν βλέπω φάλαινες, αφέντη μου. Βλέπω μόνο ένα παγόβουνο. Στρίψε δεξιά! Α!
Ξέρεις, θέματα που αφορούν τις φάλαινες για τον καιρό, τη θερμοκρασία του ωκεανού. Α, αυτά μόνο! Και ότι το πλοίο που χτύπησε το παγόβουνο θα βυθιστεί. Ποιο πλοίο? Θα καταφέρουμε να φτάσουμε στη στεριά, αφέντη. Όχι με τέτοιες ζημιές. Αυτό που χρειαζόμαστε τώρα είναι ένα θαύμα. Εδώ! Ευτυχώς που είσαι ζωντανός. Νόμιζα ότι σε έχασα για πάντα. Δεν θα σε ξαναφήσω ποτέ, πατέρα. Ποτέ όσο ζω. Αυτό μπορεί να μην αργήσει και τόσο. Είμαστε καταδικασμένοι! Εγκαταλείψτε όλοι το πλοίο. Θα βυθιστούμε. Όχι, περιμένετε. Έχω μια ιδέα. Στεριά! Ζήτω! Ποια στεριά είναι? Μπορώ να πω με σιγουριά ότι δεν την έχω ξαναδεί ποτέ. Από τη θέση των αστεριών πρέπει να είμαστε εδώ. Μα δεν υπάρχει στεριά εδώ. Κι όμως υπάρχει. Ανακαλύψαμε την Αμερική. Αν και υποθέτω πως δεν έχει όνομα ακόμα. Λέω να την ονομάσουμε χώρα του Φέλιξ. Μα δεν την ανακάλυψα εγώ, αλλά οι φάλαινες. Πράγματι, τρία ζήτω για τις φάλαινες. Ένα... Ζήτω! Δύο... Ζήτω! Τρία... Ζήτω! Όχι, κάνατε και οι δύο λάθος. Δεν ήταν ο Κολόμβος ούτε οι Βίκινγκς που ανακάλυψαν την Αμερική. Φέλιξ! Μπορούμε να συνεχίσουμε το παιχνίδι τώρα. Η πρωτεύουσα της Γερμανίας? Το Βερολίνο! Εκτός αν ο Φέλιξ έχει διαφορετική γνώμη. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Μαρία Ζήση, Κωνσταντίνος Κακανάς, Πάνος Ρεντούμης, Γιάννης Ιφαντής, Ευτυχία Φαναριώτη. Σκηνοθεσία Μαρία Ζήση. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο της Οπτικοακουστικής.